Είναι ένα από τα πιο πολυσύχναστα τούνελ της Μόσχας, όπου τέτοια ατυχήματα είναι σύνηθες φαινόμενο. Η αιτία τι άλλο από μεγάλη ταχύτητα εξαιτίας μέθης. Θα ήταν λάθος να λέγαμε ότι στη χώρα που φημίζεται ως ο μεγαλύτερος καταναλωτής και εξαγωγέας της βότκα, ο αλκοολισμός δεν αποτελεί μάστιγα. Η αστυνομία γι' αυτόν ακριβώς το λόγο βρήκε το απόλυτο όπλο για να καταπολεμήσει το φαινόμενο. Αυτή η συσκευή που μοιάζει με όπλο ρεβόλβερ είναι το αλκοολέιζερ. Πώς λειτουργεί? Ο αστυνομικός βλέπει το αυτοκίνητό σας. Το μηχάνημα ανιχνεύει στην ατμόσφαιρα το αλκοόλ που βγαίνει από την αναπνοή του οδηγού στο εσωτερικό του οχήματος. Εάν η συσκευή αρχίσει να αναβοσβήνει, ο οδηγός είναι μεθυσμένος. L'alcool laser détecte les voitures dans lesquelles les gens ont bu, et ce même si elles roulent jusqu'à 120 km/h. Οι απόψεις πάντως των πολιτών διείστανται για τη συγκεκριμένη καινοτομική συσκευή. C'est quelque chose de très bien. Il y a trop de gens qui conduisent ivres. Je crois que ça ne peut pas marcher. Détecter au laser des vapeurs d'alcool dans une voiture en mouvement, c'est n'importe quoi. Le gouvernement a décidé de faire de la lutte contre ce fléau une grande cause nationale. Voilà pourquoi l'alcool laser entrerait en vigueur, en principe, au début de l'année prochaine. Η συσκευή, ωστόσο, παρουσιάζει κάποια εύλογα προβλήματα, όπως ότι δεν μπορεί να εντοπίσει ποιο από τα πρόσωπα που βρίσκονται μέσα σε ένα όχημα είναι αυτό που έχει πιει, κάτι που η αστυνομία ξεπερνά με ένα απλό και συνηθισμένο έλεγχο. Ένα ακόμα πρόβλημα όμως είναι ότι μπορεί κάλλιστα να εντοπίσει αλκοόλ που βρίσκεται και μέσα σε μπουκάλι στο αυτοκίνητο. Αναμένουμε λοιπόν να δούμε το αλκοολέιζερ πώς θα λειτουργεί.